Λοιπόν, πώς περνάτε εδώ, ωραία δροσιά έχετε. Ο χαρακτήρας του φεστιβάλ είναι η Gen Z. Η Gen Z ως μια γενιά η οποία είναι πολύ συζητήσιμη, έχει μέσα της το στοιχείο της αλλαγής. Της αλλαγής των καθιερωμένων, των δεδομένων και όλων αυτών των πραγμάτων που έχουν περάσει οι γενιές μας, αλλά λίγο σπάνε τα στερεότυπα και αυτά τα πρέπει και τα μη και όλη την εικόνα. Έτσι και αυτό είναι ένα φεστιβάλ το οποίο ήρθε να δώσει πολλές πλευρές, πολλές μουσικές πλευρές. Ήρθε για να δώσει workshop και διάφορες καλλιτεχνικές και ψυχολογικές πλευρές. Είναι ένα φεστιβάλ μέσα στη φύση, σκοπός είναι να γίνουμε ένα με τη φύση, να πάρουμε χρόνο με τον εαυτό μας και να πάει και να, όπου μας βγάλει, σε ένα καλύτερο εαυτό. Αγκαλιάστηκε από την πρώτη στιγμή. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Έχει πολύ κόσμο. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ο κόσμος ασπάστηκε αυτή την επιλογή και αυτή την ενέργεια της γενιάς και του φεστιβάλ. Χαιρόμαστε που είναι αγαπητό και βλέπουμε ότι και επίσης χαιρόμαστε που και η ίδια η τοπική κοινότητα στηρίζει και προβάλλει αυτό το φεστιβάλ. Απρόβλεπτα πολύς κόσμος. Υπερβολικά πολύς κόσμος. Changer Z, Changers, το φεστιβάλ. Ένα φεστιβάλ που πιστεύουμε και θέλουμε να γίνει θεσμός στην περιοχή. Ένα φεστιβάλ νεολαίας που ο κόσμος όχι απλά το αγκάλιασε, έχει γίνει χαμός. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμβαίνει αυτό στην περιοχή μας, στην Εορδαία μας. Και γι' αυτό είναι ένας λόγος που θέλουμε ακόμα περισσότερο να προσπαθήσουμε. Ήταν μια δουλειά που ο πρόεδρος του χωριού, ο Λάζαρος Εμμανουλίδης, έχει σε αίμα σε εισαγωγικά, προσπάθησε, έχει κάνει τα πάντα εδώ και τόσο καιρό παλεύει μαζί με τον Ντάσο τον Λόφτσαλη, τον Τόνι τον Βασιλιάδη, τον Γιώργο τον Μίχο και όλους αυτούς τους εθελοντές που έχουν μαζευτεί εδώ πάνω, εξαιρετικό. Όλοι μαζί είμαστε ένα team και βοηθήσαμε μαζί με τη Θεσσαλονίκη Brand να δημιουργήσουμε αυτό το ωραίο φεστιβάλ για τον κόσμο. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε, είχαμε πάρα πολύ κόσμο, γίνεται χαμός. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό και πάνω απ' όλα είμαστε χαρούμενοι γιατί αναδεικνύεται μια όμορφη περιοχή της Εορδαίας μας, η περιοχή Στράνα, δίπλα στο φράγμα στην τεχνητή λίμνη του Περδίκα. Είναι εξαιρετικό, δεν ξέρω. Τι μπορεί να ζήσει, τι να δει αυτό το τετραήμερο. Είναι ότι μέσα στη φύση, μέσα σε όλο αυτό, στην περιοχή μας όπως είμαστε, εντάξει, okay, είμαστε σε μια περιοχή η οποία είναι σε ένα υψόμετρο α. Για κάποιους που έρχονται απ' έξω, που έχουν έρθει, ειδικά έχουν έρθει από Φλόρινα, έχουν έρθει από Λάρισα, έχουν έρθει από Δράμα, είναι μια περιοχή η οποία αναδεικνύει τη φυσική ομορφιά. Και όλοι το είπανε ότι τους άρεσε πάρα πολύ και όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί με το stage μας έχει αφήσει τις καλύτερες μα καλύτερες εντυπώσεις. Ερχόμενος εδώ πέρα κάποιος μπορεί να δει το χωριό μας, την περιοχή μας. Έχουμε κάνει μια απίστευτη συναυλία, πήγε πολύ καλά, πάει πολύ καλά. Έχουμε τα πάντα να προσφέρουμε, έχουμε φαγητό, έχουμε αλκοόλ, έχουμε κοκτέιλς, έχουμε τα πάντα όλα. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο. Φαίνεται ότι το αγκάλιασε η νεολαία της περιοχής. Το αγκάλιασε πάρα πολύ και φαίνεται άλλωστε. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Πήγε πολύ καλά. Αναδεικνύεται και το φυσικό περιβάλλον που είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ναι, θέλουμε να αναδείξουμε το φράγμα στο Δήμο Εορδαίας. Πιστεύουμε και θέλουμε να πάει πολύ καλά. Βρισκόμαστε στην πρώτη μέρα του φεστιβάλ του Changers για πρώτη φορά στα χρονικά του Περδίκα τόσος πολλής κόσμος, τόσο πολλή ανταπόκριση από τον κόσμο δεν το περιμέναμε. Είμαστε πανευτυχείς, προσπαθήσαμε πάρα πολύ να αναδείξουμε την περιοχή και νομίζω ότι σαν πρώτη μέρα τα καταφέραμε. Περιμένουμε επισκέπτες και το πρωί, το οποίο υπάρχουν διάφορες δράσεις, πιλάτες με ψυχολόγους, διαδραστικές ομιλίες, life coaching και διάφορα άλλα event πρωινά και ταυτόχρονα άλλες τρεις μέρες συναυλίες με τον Πάνο Βλάχο, με τον Λόπο, με τον Νόβελ, με τις χώρες του Σκελαρέση.
Πάμε πάρα πάρα πολύ καλά και ευχαριστούμε τον κόσμο για την ανταπόκριση. Πώς για να βρω απ' τα χείλη σου θάλασσες να...